Εσύ φταίς για το θάνατό του. Εσύ τον σκότωσες. Ο κήπος μας καταστρέφεται. Ήδη τον ανέλαβαν ξένοι. Με λίγα λόγια έγινε ακριβώς αυτό που έτρεμε ο καημένος ο πατέρας μου. Και γι' αυτό φταίς εσύ. Σε μισώ με όλη μου την ψυχή και εύχομαι γρήγορα να τον ακολουθήσεις στον τάφο. Υποφέρω. Ένας αβάσταχτος πόνος μου καίει τα σκοπιά. Παραμένος να είσαι. Πίστευα πως ήσουν ξεχωριστός άνθρωπος, ιδιοφυΐα. Σ' αγάπησα. Αλλά σε υποδείχθηκες παρανοϊκός. Χίλια χρόνια πριν, ένας μαυροφορεμένος μοναχός εμφανίστηκε σε μια έρημο. Στη Συρία ή στην Αραβία. Δεν έχει καμία σημασία αυτό. Λίγα μίλια μακρύτερα, κάτι ψαράδες μαρτύρησαν πως είδαν έναν άλλον. Έναν δεύτερο μοναχό να περπατά στην επιφάνεια μιας λίμνης. Αυτός, ο δεύτερος μοναχός, ήταν αντικατοπτρισμός. Τώρα ξεχάστε όλους τους νόμους οπτικής που έτσι κι αλλιώς ο θρύλος αγνοεί και ακούστε προσεκτικά παρακάτω. Από αυτόν τον δεύτερο εμφανίστηκε ένας τρίτος. Από τον τρίτο ένας τέταρτος. Μέχρι που η μορφή του άρχισε να πλανιέται σε όλα τα στρώματα της γήινης ατμόσφαιρας. Άλλοτε το βλέπανε στην Ισπανία, άλλοτε στην Αφρική, άλλοτε στο Βορρά. Μέχρι που η μορφή του άρχισε να πλανιέται έξω από το στρώμα της γήινης ατμόσφαιρας. Στο διάστημα μακριά, χωρίς πια να μπορεί να εξαφανιστεί μάλιστα. Τώρα το βλέπουνε στον Άρη, σε κάποιο άστρο από τον αστερισμό του Σταυρού του Νότου. Η ουσία, αγαπητοί όμως, είναι μία ότι 1000 έτη μετά την εμφάνισή του σε αυτή την έρημο, ο μοναχός θα ξανεμφανιζόταν στους ανθρώπους. Και αυτά τα 1000 χρόνια πλησιάζουν. Από μέρα σε μέρα πρέπει να περιμένουμε τον μοναχό. Δεν μπορώ να θυμηθώ όμως κάτι. Πώς μου μπήκε αυτός ο θρύλος μέσα στο μυαλό. Μήπως τον διάβασα, μήπως τον άκουσα, μήπως ονειρεύτηκα. Τον μαύρο μοναχό πραγματικά δεν ξέρω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι αυτός ο Ελιάλος έχει ριζωθεί βαθιά με στη σκέψη. Το σκέφτομαι συνέχεια. Τώρα μπορεί να αναρωτιέστε. Ποια έγραψε το γράμμα που ακούσατε στην αρχή. Γιατί σας ανέφερα αυτό το θρύλο, το βασικότερο. Πώς ονομάζομαι. Λοιπόν, είμαι ο λέκτορ Αντρέη Βασίλη Κουβρίνη. Πάσχω από υπερκόπους. Δεν έχω λάβει κάποια θεραπεία, αλλά μια φορά καθώς έπινα κρασί με έναν φίλο μου γιατρό και το συζητούσαμε πάνω στην κουβέντα, εκείνος μου πρότεινε την άνοιξη και το καλοκαίρι να το περάσω σαν εξοχάση. Εντελώς συμπτωματικά την ίδια ακριβώς περίοδο έλαβα ένα γράμμα από την Τάνια Πεσόσκαλια, η οποία μου ζητούσε την άνοιξη και το καλοκαίρι να πάω να τους επισκεφτώ στα εξοχάση. Σκέφτηκα ότι ένα τέτοιο ταξίδι θα μου έκανε καλό. Και έτσι πήγα. Το αρχοντικό το Πεσούτσι ήταν πελώριο. Ο παλιός κήπος ήταν λιτός και μελαγχολικός κατά τα αγγλικά πρότυπα. Κάτω χαμηλά, άστραφταν τα φιλόξενα νερά, ενώ τα πεκατσόνια πετούσαν βιαστικά, βγάζοντας ένα λυπημένο τετέλεσμα. Ήταν πραγματικά υπέροχα. Στον άλλον τον κήπο όμως, δίπλα στο σπίτι, τα πράγματα ήταν εντελώς διαφορετικά. Εκεί ακόμα και όταν ο καιρός ήταν άσχημος και έβρεχε, τα πάντα ήταν τόσο υπέροχα. Τι υπέροχες τουλίπες, γαρδένιες, τριαντάφυλλα, ό,τι λογίζουν λουλούδια μπορείτε να φανταστείτε, ό,τι χρώμα μπορείτε να φανταστείτε. Μόλις είχε έρθει η άνοιξη. Αυτό όμως που μου έδινε πραγματική χαρά να περπατούσα εκεί ήταν η ακατάπαυστη κίνηση. Από το πρωί μέχρι το βράδυ πήγαινε ερχόντουσαν σαν τα μυρμήγκια άνθρωποι μέσα από τα δέντρα και τους θάμνους. Όταν έφτασα λοιπόν στο αρχοντικό του Πεσούτσι δεν ίσταζα. Και έτσι έπιασα κουβέντα με τον Γεργόρ Σενιόνιτς. Ο Γεργόρ Σενιόνιτς ήταν ένας τύπος ψηλός, περατής όμως και λίγο μεγάλη κυλίτσα. Ήταν συνέχεια λαχανιασμένος. Και όποτε τον έβλεπες, σου δίνε την αίσθηση ότι κάπου πήγαινε πάντα βιαστικά. Κοίτα να δεις, αδερφέ μου, τι συμβαίνει τώρα.
Στο έδαφος όπως βλέπεις υπάρχει πάγος. Να μας σηκώσει με το μπαστούνι σου το θερμόμετρο 3-4 βερδίες ψηλά. Έτσι ο Αράσης είναι χλιαρός. Γιατί αρέσει. Για να είμαι ειλικρινής, αυτό δεν το γνωρίζω. Βέβαια, πώς να το γνωρίζεις. Δεν μπορεί να τα ξέρεις όλα. Όσο μεγάλο μυαλό την έχεις, δεν μπορεί να χωρέσει τα πάντα. Είσαι όμως ανακατεύεσαι με τη φιλοσοφία, έτσι δεν είναι. Διδάσκω ψυχολογία, αλλά μου αρέσει η φιλοσοφία να ασχολούμαι πολύ. Τι δεν βαρέθηκες. Τον αντίον όλα αυτά είναι όλη μου η ζωή. Μακάρι. Μακάρι ο Θεός να στα φέρει όλα δεξιά. Χαίρομαι πραγματικά για σένα. Πιο κάθαρο, πιο καθιστιέντεσαι το άλογο στη μιλιά. Πάει ο κήπος μου, που το ρήμαξαν, που το κατέστρεψαν. Ρήπιο έγινε. Τους ευλογημένους δεν βγάζεις άκρη μαζί τους. Ο Στιόπκα έφερε χθες το βράδυ κουπριά με το άλογο του. Έδωσε το άλογο του στη μιλιά. Έδωσε τα γένια τόσο σφιχτά, πέθανε το δέντρο σε 3 σημεία. Το φαντάζεσαι, φίλε. Του το λένε αυτός τίποτα. Σημαίνεται τελείως. Μόνο τα μάτια είναι λίγο πριν. Κρέμασμα θέλει. Ευτυχώς που ήρθες κι εσύ. Χάρηκα πραγματικά να ξέρεις. Κι εγώ. Πάμε να σου δείξω και τον υπόλοιπο κήπο. Όταν με τους ίδιους ανήσυχους και υπηρετώντες εθνούς όπως και στη πόλη. Διάβαζα και έγραφα πολύ. Είχα ξεκινήσει κιόλας μαθήματα Ιταλικών. Όποτε έβγαινε για περπάτημα, σκεφτόμουν ότι πολύ σύντομα θα επέστρεφα πίσω στην πόλη μου, στην εργασία μου. Επίσης όμως σκεφτόμουν και την Τάνια Πεζόσκα, κόρη του Γεωργίου Σενιώνης. Το πλατή σοβαρό της πρόσωπο, τα λευκά της, τα φρυλάκια της, το αεράκι που καμιά φορά σήκωνε το φουστανάκι της, όλα αυτά μέσα δούσαν τρυφερά συναισθήματα. Είχε γίνει πλέον γυναίκα. Τελευταία φορά που την είδα ήταν ένα μικρό κοκαλιάρικο κοριτσάκι. Μακριά λιτά μαλλιά και μακριά ποδαράκια. Θυμάμαι τη φώναζα Αλελέκη. Είδατε τελικά τι έκανε ο χρόνος. Συζήτησα μαζί της. Όταν τελείωσα την κουβέντα, πήρα το μονοπάτι που κατηφόρησα από την απότομη όχθη και βρέθηκα στο δασάκι. Εκεί τα πεκατσούκια ταράχτηκαν από την παρουσία μου, ενώ 2 πάπιες πέταξαν τρομαγμένες. Ανάμεσα σε σκυθροπά πέφκα έτελαν οι τελευταίες ακτίδες του νυχτός. Ενώ πάνω στη λίμνη άρχισαν να φαίνονται οι σκιές της νυχτός. Πέρα μακριά δεν υπήρχε τίποτα. Ούτε ένα σπιτάκι, ούτε μια ψυχή. Και έλεγες πως αν ακολουθούσες εκείνο το μονοπάτι θα βρισκόσουν σε αυτό το μεγαλόπρεπο και μυστηριώδη τόπο που βυθιζόταν ο ήλιος, βάφοντας τον ορίζοντα πορφυρό. Τι άπλα, τι ηρεμία, τι ησυχία. Λες και έχει σταματήσει όλος ο κόσμος μπρος μου. Λες και έχει σταματήσει μέχρι να το καταλάβω. Τόσο καιρό μαζί μου και δεν με έχετε γνωρίσει. Όποιος έχει δει εμένα έχει δει και τον πατέρα. Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Κανείς δεν πάει στον πατέρα παρά μόνο μέσω εγώ. Από αυτή τη στιγμή τον γνωρίζετε και τον έχετε δει. Να, τελικά που ο θρύλος είχε και μία αλήθεια. Γυρνώντας προς το σπίτι υπήρχε κόσμος και περπατούσε, ενώ παίζανε μουσική και τραγουδούσαν στο σπίτι. Μου ήρθε αμέσως η επιθυμία να τα πω όλα στο Γεγκόρ και στην Τάνια, αλλά ανακάλεσα, διότι ίσως θα με θεωρούσαν για λίγο τρελάρα. Εκείνο το βράδυ είχα ένα αστήρευτο κέφι. Τραγούδισα, έφαγα και όλοι, όσο οι επισκέπτες, αλλά όσο και η Τάνια μου, έβλεπαν το πρόσωπό μου ακτινοβολούσα από χαρά. Αντιλούσα, σου φέρα να διαβάσεις το άρθρο μου. Ωραία τα άρθρα σας, γράφετε καλά, Υπερβόλες, δεν θα βρεις καλύτερο επιλεκτικό. Όχι, όχι, τα άρθρα σας είναι εξαίσια. Τότε πρέπει να διαβάσεις το άρθρο του Κωσέ. Αυτά τα μικρά άρθρα και να καταλάβεις. Πρώτον διαβάσεις βέβαια τις αντιρρήσεις μου, πρέπει να ξέρεις με τι διαφωνώ. Βέβαια είναι ανοησίες βαρετά πράγματα. Άλλο στην ώρα να θυμηθώ. Έτσι που λες, φίλε μου. Να, και άρθρα γράφω, τις εκθέσεις συμμετέχω και βραδιά παίρνω.
Πεσότσι λένε βγάζει μήλα μεγάλα σαν κεφάλια. Πεσότσι. Μεγάλα ολόκληρη περιουσία χάσει τον κήπο. Βέβαια δεν διαφωνώ. Όντως ο κήπος μου είναι υπέροχος. Δεν είναι απλά ένας κήπος, αλλά μια επιχείρηση ειδικής σημασίας. Γιατί αποτελεί τροποτινά ένα σκαλοπάτι προς την καινούργια εποχή της ρωσικής οικονομίας και του εμπορίου. Αλλά σε ρωτώ, προς τι όλα αυτά. Ο σκοπός ποιος είναι? Το έργο μιλάει από μόνο του, Θαρώ. Δεν εννοώ αυτό. Θέλω να σε ρωτήσω τι θα απογίνουν όλα αυτά μετά τον θάνατό μου. Χωρίς εμένα θα αντέξουν ούτε ένα χρόνο. Το μυστικό δεν είναι στη μεγάλη έκταση στους πολλούς εργάτες. Αλλά ότι όλα τα κάνω μόνος μου. Το αγαπώ το έργο μου. Δουλεύω το πρωί μέχρι το βράδυ. Και αν κάποιος πάει να με ενοχλήσει, ζηλεύω, παθιάζομαι και τα βάζω μαζί του. Το μυστικό είναι στην αγάπη και στη φροντίδα. Όταν όμως πεθάνω, ποιος θα το προσέχει? Οι υπουργός, οι εργάτες. Φίλε μου, ο πιο άσπρος εχθρός στο έργο μας δεν είναι ούτε ο παλιωτός, ούτε ο λαγός, ούτε η αρρώστια. Αλλά ο ξένος άνθρωπος. Η Τάνια δεν νομίζω να κάνει μεγαλύτερη ζημιά από ένα λαγό. Αγαπάει και ξέρει καλά τη δουλειά της. Βέβαια. Την αγαπάει και την ξέρει. Η πιο βαθιά μου επιθυμία είναι μετά το θάνατό μου να αναλάβει αυτή τον κήπο, να γίνει αυτή τα αφεντικό. Αλλά αν ο Μιχαήλ το παντρευτεί, να που είναι το κακό. Θα παντρευτεί, θα κάνει και παιδιά. Και μετά που χρόνος να αναλάβει τον κήπο. Αυτό ο μεγάλος μου φόβος είναι να πάρει κανένα προκομμένο και αυτό το πιάσει απληστία και πιάσει τον κήπο σε τίποτα μανάβησες. Τότε όλα αυτά που βλέπεις θα πάνε στο διάβολο. Ίσως είμαι εγωιστής, αλλά δεν θέλω να παντρευτεί κανένα. Τρέχω στην ιδέα. Είναι αυτός ο μορφολιός που μπαινογγέλει εδώ μέσα και ρατσουνάει το ζελί του. Ξέρω η Τάνια δεν θα το παντρευτεί, το ξέρω καλά, αλλά δεν μπορώ να τον βλέπω. Σ' αγαπώ και θα σου μιλήσω ειλικρινά. Είσαι ο μοναδικός άνθρωπος που δεν θα φοβόμουν να δώσω την κόρη μου. Είσαι έξυπνος, έχεις καλή καρδιά. Δεν θα άφηνες να πάνε χαμένα τα δημιουργήματά μου. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι σε αγαπάω σαν γιο μου. Αν όλα λες σε σένα και στην Τάνια προέκυπτε κάποιο δίλιο, θα χαιρόμουν πραγματικά. Αν εσύ και η Τάνια κάνατε γιο, θα τον έκανα φτωχό. Βέβαια αυτά είναι ψηλή σπότη. Καλό βράδυ. Της Τάνιας της άρεσαν πάρα πολύ τα άθρα του πατέρα της του Γεκούρ. Ήτανε χλωμούλα και κοντή. Γινόταν τόσο κοκαλιάρα που οι κλίδες της ξεχώριζαν. Το πρόσωπό της όμορφο, έξυπνο. Με ένα βλέμμα διεισδυτικό που πάντα αποζητούσε κάτι. Το περπάτημά της είχε με τον πατέρα της. Μικρά, αλλά βιαστικά βήματα. Της άρεσε να μιλάει. Αλλά επίσης της άρεσε να φέρνει κατηρήσεις. Είμαι σίγουρος πια ότι είναι πολύ νευρική και ιστερική. Εγώ όμως αισθάνομαι καλά. Οι παραισθήσεις μου δεν έχουν κάτι κακό, αλλά τώρα είναι μια χαρά. Η Τάνια και ο Γεγόρ τσακωνόντουσαν συνέχεια ανταλλάσσοντας βαριές κουβέντες. Ένα πρωί τσακώθηκαν για κάτι. Η Τάνια έβαλε τα κλάματα και κλείστηκε επιτόπου στην κάμαρή της. Δεν βγήκε ούτε για μεσημεριανό, αλλά ούτε και για το απογευματινό της τσάι. Ο Γεγόρ απ' την άλλη είχε ένα ύφος βαρύ και αξιοπρεπές, σαν να ήθελε να δείξει πως η τάξη και η ηθική για εκείνο ήταν το παν. Βέβαια, πολύ γρήγορα έπεσε με μελαγχολία. Και έβγαινε από εδώ και από εκεί και φώναζε: αχ, τι της έκανα και τι της έκανα. Ούτε αυτός έβαλε κουκιά το μεσημέρι στο στόμα του. Κυρευμένος από τύψη το βράδυ, πήγε και χτύπησε την πόρτα της κόρης του. Εκείνη κάτι του ψέλισε, αλλά εν τέλει δεν το άνοιξε. Αυτή η κατάσταση μας είχε στεναχωρήσει όλους. Και στον κήπο και στο σπίτι, ακόμα και στους εργαζόμενους που εργαζόντουσαν και στον κήπο. Για να ελαφρύνω λοιπόν την κατάσταση, αποφάσισα να επέμβω. Έτσι πήγα και εγώ το βράδυ και χτύπησα την πόρτα της μικρής Τάνιας. Εμένα βέβαια μου άνοιξε. Της μιλούσα με έναν τρόπο τρυφερό και πιστικό, αλλά εκείνη συνέχιζε να κλαίει γοερά. Τη λυπόμουν ακόμα πιο πολύ, διότι δεν είχε σοβαρό λόγο να κλαίει. Αλλά εκείνη σπάραζε. Είδατε τελικά, γιατί ασήμαντα πράγματα μπορεί να κλαίει αυτό το μικρό κοριτσάκι για μια ολόκληρη μέρα ή ακόμα και για μια ολόκληρη ζωή. Καταφέροντάς τα καλά στο ρόλο του ειροποιού, πήρα τον δρόμο προς το δασάκι. Εκεί,
Βυθισμένος στις σκέψεις μου, καθήμενος σε ένα μπαγκάκι, άκουσα θόρυβο από άμαξες και από γυναικεία γέλια. Όλα αυτά μου θύμισαν εκείνο. Τον μαύρο μοναχό. Που σε ποια ήπειρο, σε ποιο πλανήτη, σε ποιο σύμπαν, σε ποιο γαλαξία να είναι αυτή η πανέμορφη τώρα οκτασία. Ίσως θαλμαπάτη. Γιατί ξανά θα στο ίδιο σημείο. Αυτό δεν ανταποκρίνεται στο θρύλο. Δεν έχει σημασία. Ο θρύλος, η ορτασία, εγώ, όλα είναι προϊόν της εξυμένης φαντασίας σου. Δεν φάντασμα. Άρα, σαν να μου λες ότι δεν υπάρχεις. Πάρ' το πως θες. Υπάρχω στη φαντασία σου. Η φαντασία σου αποτελεί μέρος της φύσης. Άρα υπάρχω κι εγώ μέσα σε αυτή. Το πρόσωπό σου είναι τόσο εκφραστικό, γερασμένο και έξυπνο. Λες και έχεις ζήσει όντως πάνω από 1000 χρόνια, αλλά πώς μπορεί το μυαλό μου να κάνει τέτοια φαινόμενα. Αλλά πες μου, και τι με επισκέπτεσαι, μήπως σου είναι συμπαθής. Φυσικά. Αντίθεση τους στους λίγους, που δικαίως αποκαλούνται εκλεκτοί του Θεού. Υπηρετείς την αιώνια αλήθεια. Σκέψου σε προθέσεις σου, η θαυμαστή σου επιστήμη. Η ζωή σου ολόκληρη. Να βλέπω τους μια ουράνια, μια θεϊκή σφαίρα. Είπες αιώνια αλήθεια. Είναι προσιτή, είναι ωφέλιμη αιώνια αλήθεια για τον άνθρωπο αν δεν υπάρχει αιώνια ζωή. Αιώνια ζωή υπάρχει. Πιστεύεις στην αθανασία. Φυσικά. Μέσα στους ανθρώπους σας περιμένει μεγάλο και λαμπρό μέλλον. Όσο περισσότεροι σαν και εσένα υπάρχουν, τόσο πιο γρήγορα θα έρθει αυτό το μέλλον. Η ανθρωπότητα θα ήταν ασήμαντη αν εξελιζόταν σύμφωνα με τους νόμους της φύσης. Το τέλος της επίγειας ιστορίας θα αργούσε πολύ ακόμα. Εσείς όμως θα την οδηγήσετε στη βασιλεία των ουρανών μερικές χιλιετίες νωρίτερα. Αυτή είναι η ψηλή αποστολή σας. Ο σκοπός της αιώνιας ζωής ποιος είναι? Ο ίδιος που διέπει κάθε ζωή. Η ειδονή. Η πραγματική ειδονή όμως βρίσκεται μέσα στη γνώση. Και η αιώνια ζωή προσφέρει αναρρύθμιτες και ανεξάρτητες πηγές γνώσης. Τι άλλος είναι η πραγματική σημασία της φράσης. Την οικία του πατρός μου. Μονέ, πολλέ εσύ. Πόσο προλαμβάνω να σ' ακούω. Ξέρω πραγματικά. Μα αν φύγεις θα με τυραννάει το ερώτημα αν είσαι αληθινός, είσαι ένα φάντασμα, είσαι μια οπτασία. Μήπως εγώ είμαι λίγο ψυχικά άρρωστος. Γιατί προβληματίζεσαι. Αρρώστησες γιατί δούλευες πυροτοδός. Αυτό σημαίνει ότι θυσιάσεις την υγεία σου, είναι ιδέα. Και πλησιάζει ο καιρός που θα θυσιάσεις και την ίδια σου τη ζωή. Όλα τα ευγενικά και πριτισμένα από το Θεό πνεύματα αυτό επιδιώκουν. Μα πώς μπορώ να έχω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου αν είμαι τρελάρας? Δεν σου λέει ότι όλοι αυτοί που ο κόσμος αναγνωρίζει και πιστεύετε δεν έχουν δει φαντάσματα. Άλλωστε στις μέρες μας οι επιστήμονες υποστηρίζουν ότι η ιδιοφυΐα συγκερεύει με την παραφροσύνη. Φίλε μου, ψυχικά υγιής και φυσιολογικός είναι μονάχα οι μετριότητες. Μα οι Έλληνες λέγανε νους υγιή εν σώματι υγιή. Δεν είναι αλήθεια όσα έλεγαν οι Έλληνες. Η έξαρση, η έξαψη, η έκσταση. Όλα εκείνα που κάνουν τους ποιητές, τους προφήτες και τους μάρτυρες μιας ιδέας να ξεχωρίζουν από τους υπόλοιπους ανθρώπους. Έρχονται σε ευθεία αντίθεση με τη ζώδη πλευρά του ανθρώπου. Δηλαδή τη σωματική του υγεία. Το ξαναλέω. Αν θες να είσαι ψυχικά υγιής και φυσιολογικός, τότε πήγαινε με τον όπλο. Περίεργο, λες πράγματα που συλλογίζομαι όλη μέρα. Στάσου! Τι εννοείς, διάολο, όταν λες αιώνια αλήθεια? Κρίμα. Ηλιοθαλμαπάτη έλαβε τέλος. Όταν γύρναγα, ήμουν πολύ ευτυχισμένος και διάθετος. Αυτά, τα λίγα λόγια που μου είχε πει ο μαύρος μοναχός, δεν κολλάκευαν μόνο τον εγωισμό μου, αλλά και την ψυχή μου, την ύπαρξή μου. Να είσαι εκλεκτός και να υπηρετείς την αιώνια αλήθεια. Δηλαδή, να είσαι από εκείνους τους ανθρώπους που θα αξιώσουν την ανθρωπότητα να ζήσει μερικές χιλιετίες νωρίτερα την επουράνια βασιλεία. Να είσαι από αυτούς που θα τους κάνουν να γλιτώσουν μερικές χιλιετίες πόνου, αγώνων και αμαρτιών. Να δίνεις τα πάντα για την ιδέα. Τα νιάτα σου, την ομορφιά σου, τις δυνάμεις σου. Να είσαι έτοιμος να πεθάνεις για το κοινό καλό. Τι ωραίος σκοπός, τι ευγενικός προορισμός. Ο μοναχός δεν υπερέβαλε καθόλου. Ύστερα από το δασάκι είδα την Τάνια. Εδώ είστε, μου λέει.
Το πρόσωπό μου έλαβε από ενθουσιασμό. Ήμουν πολύ ευχαριστημένος. Ή όχι ψέματα, δεν ήμουν ευχαριστημένος, ήμουν ευτυχισμένος. Τότε την πλησίασα και της φίλησα γλυκά τα δυο της τα χεράκια και της είπα πως έζησα κάτι το τρελό, κάτι το ονειρικό. Αλλά δεν μπορώ να σας το πω ακόμα, γιατί ίσως με θεωρήσετε για παράφρονα. Αλλά ας μιλήσουμε για εσάς. Θέλω να σας πω κάτι. Θέλω να σας πω πως σας αγαπώ. Έχω μάθει να σας αγαπώ. Έχω μάθει να σας βλέπω 10 φορές τη μέρα. Φέρνει την καρδία μου όλο αυτό. Η κοπέλα κοκκίνησε κοντοστάθη και την πλησίασε και της είπα πως πάντα ήθελα να ζήσω έναν έρωτα που θα με συνεπάρει. Και μόναχα εσείς, Τάνια, μπορείτε να μου το προσφέρετε. Σας αγαπώ με όλη μου το είναι. Μαύρα μάτια, μαύρα φρύδια, μαύρα κάτσαρα μαλλιά και στο μάγουλο ελιά. Πώς να σου το πω ότι σ' αγαπώ, αχ να σ' εδώ για να σε φιλώ. Μαύρα μάτια, μαύρα φρύδια, μαύρα κάτσαρα μαλλιά και στο μάγουλο ελιά. Πώς να σου το πω ότι σ' αγαπώ, αχ να σ' χαθώ και να σε φιλώ. Αν σε χάσω θα πεθάνω. Ένα λάθος ήσουν να σε αγάπησα τραπαθώς και στοργή. Όλα είσαι εσύ μες στα μάτια σου βρήκανε αγία. Λα. Όταν ο Γκέγκορ έμαθε ότι όχι μόνο πλέχτηκε το ειδήλιο, αλλά ότι και θα παντρευτούμε, πήγαινε από τη μια γωνία του δωματίου στην άλλη προσπαθώντας να κρύψει την αναστάτωσή του. Τρέμαν τα χέρια του, ο λαιμός του είχε κοκκινήσει και είχε πριστεί. Την άλλη, η Τάνια είχε την αίσθηση πως ο έρωτας και ο γάμος ήρθαν πολύ γοργά στη ζωή της. Που από τα 14 της πίστευε ότι πως όταν θα μεγαλώσει θα παντρευόταν εμένα. Για άγνωστο λόγο όλα αυτά. Τότε το μέσα της κατέκλυζε χαρά. Ήθελε να πετάξει στον ουρανό και να προσευχηθεί στο Θεό. Πολλές φορές όμως σκεφτόταν ότι τον ερχόμενο Αύγουστο θα έφυγε μια για πάντα. Τον πατέρα της, τον κήπο. Και όλα. Και όλες τις δουλειές που είχαν μαζί. Άλλοτε κύριος είδε γιατί πίστευε πως είναι ανάξια και ρηχή να είναι σε έναν άντρα δίπλα σαν εμένα. Τότε κλεινόταν στην κάμαρά της επί ώρες και δεν κοιμόταν, έκλαιγε και ούτω καθεξής. Όλα αυτά τα περίεργα συναισθήματα είχαν κυριεύσει την Τάνια μου, που πια δεν δούλευε. Βοηθούσε μηχανικά τον πατέρα της. Ούτε τα σκουλίκια στο χώμα πρόσεχε του το χώμα, αλλά ούτε το πόσο γρήγορα περνούσε ο τυρός. Κάτι ανάλογο γινόταν και με τον Γκέγκορ Σεμιόνιτς, ο οποίος ξυπνούσε πολύ νωρίς το πρωί και κοιμόταν πολύ αργά το βράδυ. Δούλευε όλη μέρα. Ήταν πολύ νευρικός, είναι η αλήθεια. Έκανε εύκολα την ψυχραιμία του. Ήταν σαν να υπήρχαν μέσα του δύο διαφορετικοί χαρακτήρες. Ο ένας, ο Γκέγκορ, που όλος ο κόσμος αγαπούσε, και ένας δεύτερος, ο οποίος σου έδινε την αίσθηση ότι είναι λίγο τρελάρας, μισομεθυσμένος. Εκεί λοιπόν που έσκαβε, παράταγε τη δουλειά και άρχισε να λέει ιστορίες δια εμέ. Όπως να το κάνουμε τώρα έχει μεγάλη σημασία. Κάνω τώρα μια υπέροχη, ευγενέστατη και πανέξυπνη γυναίκα. Χαιρός να βλέπεις το πρόσωπό της. Ξέρω να τραγουδάει, μιλούσε 5 ξένες γλώσσες, ζωγράφης. Η καημένη. Ας είναι καλά εκεί που βρίσκεται. Κάθαρα από τη Ματίωση.
Όταν ήταν μικρός και μεγάλωνε στο σπιτικό μας, είχε το ίδιο ειλικρινές, αγγελικό και καλοσυνάτο πρόσωπο. Ο τρόπος, οι κινήσεις του, το βλέμμα του. Όλα είχα τη χάρη της μητέρας του. Στο μυαλό άλλο τίποτα. Μας κατέπληξε όλους με το μυαλό του. Δεν τυχαίο που έγινε ελεύθερας. Για όλοι! Μου το ρήμαξαν, μου το κατέστρεψαν! Πάει ο κήπος μου! Ερείπιο έγινε! Συνέχισα να δουλεύω με τους ίδιους πυρετώδεις ρυθμούς. Όπως και πριν, χωρίς να δίνω σημασία στις αναστατώσεις αυτές. Μόνο που ο Έρος έχει λάβει στη φωτιά. Κάθε φορά που ερχόμουν από τις συναντήσεις μου από την Τάνια, ήμουν πολύ ευτυχισμένος. Και με τον ίδιο τρόπο που της φιλούσα το δυο χεράκια και της μιλούσα για τον έρωτά μας, έτσι πια έγινα πάνω στα βιβλία. Ο μοναχός συνέχισα να το βλέπω μία με δύο φορές την εβδομάδα. Είτε στο σπίτι, είτε στο δασάκι, είτε στον κήπο. Λέγαμε επί ώρες. Γι' αυτό δεν με ενοχλούσε καθόλου. Εναντίον, με ενθουσίαζε. Γιατί τέτοια οράματα μονάχα άξιοι και έξυπνοι άνθρωποι σαν εμένα μπορούσαν να δουν. Η νηστεία του 15 Αυγούστου έφτασε και χωρίς να το πάρω πρέφα, ήρθε και η μέρα του γάμου. Σύμφωνα με την επίμονη επιθυμία του Γεωργίου Σιμιώνη, σκάηκε το πελεκούδι. Έγινε ένα αστήρευτο κέφι που κράτησε 2 μερόνυχτα. Πήγε 3 η ώρα. Καλησπέρα, Αντρέη. Τι σε αυτό τώρα? Τη δόξα. Σε αυτό το γαλλικό μυθιστόρημα που διάβαζα μιλάει για ένα νέο άνθρωπο, ένα νέο επιστήμονα που στην προσπάθειά του να γίνει σπουδαίος τελικά τρελάθηκε. Αυτό το πάθος εγώ όμως δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν τις έξυπνες. Την δόσα τη βλέπεις αδιάφορα, σαν ένα παιδί που δεν φίλες στην άτζη. Όντως, έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Η δημοσιότητα δεν σε δελάζει. Θα χαιρόσουν μήπως θα μάθαινες κάτι καινούριο. Αν έγραφα το όνομά σου πάνω στο μνήμα, μετά ο χρόνος έσβησε τα χρυσά γράμματα. Ευτυχώς είστε τόσο πολλοί που η αδύνατη μνήμη του ανθρώπου δεν μπορεί να συγκρατήσει τα ονόματά σας. Γιατί να τα θυμάται? Αλλά θέλω να μιλήσουμε για ένα θέμα. Θέλω να πούμε τι είναι η ευτυχία. Στην αρχαιότητα, ένας πάρα πολύ σπουδαίος άνθρωπος και ευτυχισμένος, στο τέλος ζωή, φοβήθηκε την ευτυχία του. Ήτανε τόσο μεγάλη. Για να εξευμενήσει μάλιστα τους θεούς, θυσίασε και τον αγαπημένο του δαχτυλίδι. Το ξέρατε αυτό άραγε. Και εγώ σαν τον Πολυκράτη. Όλη μέρα νιώθω ευτυχισμένος. Δεν ξέρω τι σημαίνει ανία, μελαγχολία, στεναχώρια. Και τώρα δεν νηστάζω, αλλά δεν βαριέμαι. Είσαι ανησυχώ με τον εαυτό μου πάρα πολύ. Μα γιατί? Αυτή δεν θα έπρεπε να είναι η κανονική κατάσταση του ανθρώπου. Μήπως η χαρά είναι κάτι φυσικό. Ο Σοκράτης, ο Διογέννης, ο Μάρκος Αβρίλιος, αυτοί δεν αισθάνονταν χαρά και όχι θλίψη. Και όπως λέει και ο Απόστολος, πάντοτε χαίρεται. Να χαίρεσαι λοιπόν και να είσαι ευτυχισμένος. Κι αν οι θεοί μου στερήσουν τα πάντα, αν θα μ' αφήσουν να πεινάσω, να διψάσω, να κουραστώ, ποιος δεν θα ήθελε να χάσει την φωνή του? Πώς με ποιο μιλάς? Τι με ποιο μιλάω? Αυτό είναι εκεί. Δεν υπάρχει κανείς εδώ, Αντρούσα. Κανένας. Αντρούσα, είσαι άρρωστος. Δεν είναι τίποτα. Εντάξει. Ήρθε η ώρα να το παραδεχτώ ότι είμαι λίγο άρρωστος. Το έχει καταλάβει και ήταν καιρό τώρα ότι κάτι δεν πάει καλά με σένα. Δεν κοιμάσαι, δεν τρως. Χαμογελάς περίεργα. Αλλά μην φοβάσαι, Αντρούσα. Μην φοβάσαι. Για το Θεό.
Όλα θα πάνε καλά. Δεν φοβάσαι. Όλα θα πάνε καλά. Και ο γιατρός που συνέστησε εξοχή. Είχα σταματήσει πλέον να βλέπω τον μοναχό. Μόνο που απέμενε ήταν να ανακτήσω τις σωματικές μου δυνάμεις. Έμενα πια στο σπίτι του πεθερού μου, του Γεγκόρ, στον καθαρό αέρα. Δούλευα μόνο 2 ώρες την ημέρα, έπινα βρωμιούχο κάλιο. Είχα κόψει το κρασί και το τσιγάρο. Το σπερινό του προφητηλία έγινε ένα ευχέλιο στο σπίτι. Αλλά τη στιγμή που ο διάκονος έδωσε το θυμιατήρι στον παπά, άρχισε να βρωμάει το σπίτι σαν νεκροταφείο. Εδώ με βαρέθηκα και έφυγα. Πήγα προς το δασάκι. Εκεί βυθισμένος στις σκέψεις μου κοίτασα τα νερά που άστραφταν. Και τα πέφκα με τις κορθαριασμένες ρίζες που άλλοτε με βλέπαν τόσο ευτυχισμένο, ευδιάθετο νέο. Τώρα εμένα μου βουβά και ασάλευτα στον χώρο, λες και δεν με γνώρισε. Ολόγυρα επικρατούσε ησυχία. Στυλώσω το βλέμμα μου στο σημείο που τέτοιο καιρό πέρσι είχα δει τον μοναχό. Και ήταν εκεί. Τον κοίτασε και με κοίτασε επί ένα 20 λεπτό της ώρας, μέχρι που το φως του δειλινού τον πήρε μακριά μου. Ταλαιπωρημένος γύρισα στο σπίτι μου. Στα σκαλιά της βεράντας, ο Γεγκόρ και η Τάνια πίναν το απογευματινό τους τσάι. Κάτι συζητάγανε. Όταν με είδαν βέβαια, σταμάτησαν να μιλάνε. Η Τάνια, απ' την άλλη, μόλις με είδε ότι έρχομαι, πήγε και κλείστηκε στην καμαρί της χωρίς να μου ρίξουν ένα βλέφαρο. Αντρίλησα, νομίζω είναι η ώρα να πεις το γάλα σου. Δεν το θέλω και στο μόνο σου. Μα γιατί, μόνο σου είπες ότι το γάλα σου κάνει καλό. Απ' την Παρασκευή έχω και εσύ το γάλα όμως. Γιατί με θεραπεύσατε. Βρωμιούχα σκευάσματα, απραξία. Θερμαλουτρά, αυτός ο μίζερος φόβος σας για κάθε μου βίλια και κάθε μου δουλειά. Στο τέλος θα με κατατήσει κρετίνο. Ναι, ήμουν τρελός. Ήμουν τρελός. Αλλά είχα μέσα μου ζωντάνια. Ωραία, είχα μεγαλομανία, αλλά ποιον διάλο πείρασα. Δεν ξέρεις τι λες. Να μην μ' ακούς τότε! Να μην μ' ακούς τότε! Πόσο τυχεροί ήταν ο Βούδας, ο Μωάμεθ, ο Σέξπιρ, που οι αγαπημένοι τους συγγενείς και φίλοι δεν γιάτρευσαν την έκσταση τη δημιουργία τους. Αν ο Μωάμεθ έπινε βρωμιούχο κάλιο για να καλμάρει τα νεύρα του. Αν δούλευε μόνο 2 ώρες την ημέρα, αυτός ο σπουδαίος άνθρωπος θα έδινε το ίδιο αποτύπωμα στην ιστορία με αυτό που άφησε ο σκύλος του. Πώς ευγνώμη μπορεί να νιώθει για όλα αυτά, διάολε. Η Τάνια σε λατρεύει. Για κάποιο λόγο της έχεις τιμώσει αυτό της αρχής. Σε εξορκίζω, Αντριούσα, για το Θεό. Για την ψυχή της συγχωρεμένης της μάνας σου. Για τη δική σου ηρεμία. Κοίτα να είσαι πιο μαλακός μαζί της. Δεν μπορώ και δεν θέλω. Μα γιατί, πες μου γιατί. Γιατί δεν σας συμπαθώ πια, αυτό είναι όλο. Δεν μπορώ να καταλάβω. Κάντε ανεξήγητο και φρικτό συμβαίνει στο σπίτι μας. Εσύ ένας άνθρωπος σοβαρός, πρικισμένος. Θυμάσαι με το παραμικρό, μπλέκια σε καυγάδες. Και ήταν αφανής δίκαιος με την Τάνια. Είναι τόσο καλή μαζί σου. Δεν είναι καλή. Αγαθιάρα είναι. Και τέτοια αστεία ανθρωπάκια σαν και εσένα και την κόρη σου, Τάνια, με λοξές, άκακες φάτσες, κάποτε με συγκινούσαν, αλλά τελικά κατάλαβα ότι είναι εγωιστές. Και το πιο αιμετικό απ' όλα, ξέρεις ποιο είναι? Η αισιοδοξία που δίνει μεγάλη κοιλιά. Σαν να βλέπω καλοθρυμμένα βόδια για να μην πω γουρούνια. Αυτό είναι μαρτύριο. Από το χειμώνα μια στιγμή ηρεμίας. Δεν αντέχω άλλο. Α, ώστε έτσι. Εγώ είμαι Ηρώδης και εσύ και η Τάνια είστε τα αθώανήπια. Στο διάλογο. Έλα εδώ. Παράτα με! Μετά από κάποια χρόνια από πριν, αναγορεύτηκε καθηγητής. Η πρώτη του παρουσίαση ορίστηκε για τις 13 Δεκεμβρίου. Στην όμως την ημέρα, τηλεγράφησε στον κοσμήτωρά του πως δεν μπορεί να παραδώσει για λόγους υγείας. Έκανε αιμοπτήσεις. Αλλά 2-3 φορές το μήνα η αιμορραγία ήταν έντονη. Αυτό του έφερε μεγάλη εμπειρία και ατονία. Η κατάστασή του όμως δεν τον τρόμαζε. Ήξερε πως η συγχωρεμένη μάνα του έζησε με αυτή την αρρώστια 10 χρόνια ίσως και περισσότερο. Επίσης, γιατί τον διαβεβαίωναν πως δεν έχει κάτι αντισηπτικό. Αρκεί να μην αναστατώνεται, να κάνει καλή ζωή και να μιλάει όσο το δυνατόν λιγότερο γίνεται. Τον Ιανουάριο η παράδοση δεν έγινε για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Ενώ το Φεβρουάριο ήταν πολύ αργά για να ξεκινήσει τα μαθήματα. Δεν ζω πια με την Τάνια, αλλά με
με μια γυναίκα 2 χρόνια μεγαλύτερη του, που τον πρόσεχε σαν να είναι μικρό παιδί. Ήταν ήρεμος, υποχωρητικός. Και όταν η Βαρβάρα Νικολάγεβνα, έτσι έλεγαν τον καινούργιο σύντροφο, αποφάσισε να τον πάρει στην Οδυσσό, αυτός δέχτηκε αμέσως. Μολονότι είχε ένα προαίσθημα ότι αυτό το ταξίδι θα του πει σε καλό. Το βράδυ φτάσανε στο Γιούσνι της Ουκρανίας. Αποφασίσαν να κοιμηθούν σε ένα ξενοδοχείο και να συνεχίσουν την επομένη. Η Βαρβάρα Νικολάγεβνα είχε ένα φιτζάκι τσάκι και κοιμήθηκε αμέσως. Ο Κοβρίν όμως δεν πλάγιασε. Καθώς ήταν στο δωμάτιο 2 ώρες πριν φύγουν για το σταθμό, διάβασε το γράμμα της Τάνιας που ακούσατε στην αρχή. Την Τάνια χωρίσαμε οριστικά. Και χαίρομαι πραγματικά γι' αυτό τελικά. Μέσα σε αυτή τη γυναίκα ανέκρωσαν τα πάντα, εκτός από τα όμορφα διαισθητικά ματάκια της. Πόσο σκληρά φέρθηκα σε 2 ανθρώπους τα τελευταία 2 χρόνια που δεν μου φταίχαν σε τίποτα. Μια φορά έσκυσα όλα τα άρθρα και τα βιβλία που είχα γράψει κατά τη διάρκεια που ήμουν ψυχικά άρρωστος. Όταν πέταξα το τελευταίο τετράδιο από το παράθυρο, μου ήρθε η αιμονή, η τρέλα να πάω στην Τάνια. Πήγα και της αράδιασα ένα σωρό βλαστήμιες. Μια φορά για να την στεναχωρήσω, της είπα πως ο πατέρας της, ο Γεγκόρ, ο συγχωρεμένος πια Γεγκόρ, είχε παίξει ύποπτο ρόλο στο ειδήλιό μας, θέλοντας να την παντρευτώ με το ζόρι. Εκείνη την ώρα περνούσα απ' έξω ο συγχωρεμένος. Μπήκε μέσα, σάστησε, δεν μπορούσε να πει τίποτα. Το μόνο που έκανε ήταν να χτυπήσει το πόδι του στο πάτωμα. Η Τάνια μου, βλέποντας αυτή την κατάσταση του πατέρα της, έπεσε λιπόθυμη χάμω. Πόσο σκληρά τους φέρθηκα. Τι ακριβό τίμημα απαιτεί η ζωή, για τα πιο ασήμαντα πράγματα. Εγώ, ο Αντρέι Βασίλης Κοβρίν, για να γίνω ένας καθηγητής, ένας μέτριος λέκτορας, μου διδάσκω με ένα ξύλινο λόγο. Θεωρίες που δεν είναι καν δικές μου. Έπρεπε να σπουδάζω 15 ολόκληρα χρόνια. Να δουλεύω μέρα νύχτα. Να περάσω έναν αποτυχημένο γάμο, μια ψυχική ασθένεια, να κάνω ένα σωρό ανοησίες. Τώρα πια έχω καταλάβει ότι είναι μια μετριότητα. Μετριότητα. Πρέπει όλοι σας να είστε ευχαριστημένοι με αυτό που πραγματικά είστε. Εσύ. Γιατί δεν με πίστεψες! Γιατί δεν με πίστεψες! Αν με πιστέψεις ότι είσαι μια ιδιοφυΐα, δεν θα έχεις περάσει αυτά τα 2 χρόνια μέσα στη θλίψη και την μιζέρια. Εσύ μια ιδιοφυΐα, ένας εκλεκτός του Θεού, αρνήθηκε στο θέλημά του να γίνεις αποστολός του. Και εξαιτίας ο κόσμος χάνει την αξίωση της επουράνιας βασιλείας. Γιατί δεν με πίστεψες! Αν με πιστέψεις ότι είσαι μια ιδιοφυΐα, θα έχεις περάσει αυτά τα 2 χρόνια μέσα στη θλίψη και τη μιζέρια. Εξαιτίας ο κόσμος χάνει την αξίωση της επουράνιας βασιλείας. Αν με πιστέψεις, θα έχεις περάσει αυτά τα 2 χρόνια μέσα στη θλίψη και τη μιζέρια. Εσύ μια ιδιοφυΐα, ένας εκλεκτός του Θεού. Γιατί δεν με πίστεψες! Τώρα πεθαίνεις, γιατί το αδύναμο σακείο σου δεν μπορεί πια να στεγάζει μια ιδιοφυΐα.